Το βιβλίο «Μητέρα πρόσεχε» αποτελεί μία συλλογή 10 παιδαγωγικών ομιλιών του Ρώσου Επισκόπου Ειρηναίου, 19ος αιώνας, που απευθύνονται κυρίως στις μητέρες, προσφέροντας καθοδήγηση για την ανατροφή των παιδιών. Παρά τη χρονική απόσταση, οι ομιλίες παραμένουν εξαιρετικά επίκαιρες, καθώς βασίζονται στον αιώνιο Λόγο του Θεού και αντιμετωπίζουν διαχρονικά ανθρώπινα προβλήματα. Τα θέματα που καλύπτονται περιλαμβάνουν: πρώτον, πότε αρχίζει η αγωγή; Δεύτερον, τα θεμέλια της αγωγής. Τρίτον, η αγωγή της υπακοής. Τέταρτον, μακριά από το ψέμα. Πέμπτον, ο λίβας της φιλιδονίας. Έκτον, η σπόρη του κακού. Έβδομον, απαλλαγή από τον εγωισμό. Όγδο, η ρίζα όλων των κακών. Ένατο, το δηλητήριο του φθόνου. Δέκατο, άφετε τα παιδεία, έρχεστε προς με. Κάθε ομιλία προσφέρει πρακτικές συμβουλές και πνευματική καθοδήγηση για την καλλιέργεια αρετών και την αποφυγή κακών συνηθιών στα παιδιά, υπογραμμίζοντας τη σημασία της έγκαιρης και σωστής αγωγής.